Θεσσαλονίκη αξίζει ένα ποιοτικό σύστημα αστικών συγκοινωνιών όπως έχουν άλλες ευρωπαϊκές πόλεις. Τα τραμ αποδεικνύονται ιδιαιτέρως επωφελή για τις πόλεις στις οποίες εντάσσονται. Εξυπηρετούν το σύνολο των κατοίκων και των επισκεπτών και χρησιμοποιούνται από όλα τα κοινωνικά στρώματα για λόγους εργασίας, εκπαίδευσης, αναψυχής και πολιτισμού. Το τραμ του Νότιγχαμ στη Βρετανία χρηματοδοτήθηκε μέσω διευρυμένης σύμπραξης δημοσίου και ιδιωτικού τομέα ΣΔΙΤ και είχε πολύ θετικό αντίκτυπο στο αστικό περιβάλλον, στη μείωση της κυκλοφοριακής συμφόρησης, στη βελτίωση της εικόνας της πόλης και στην αστική αναζωογόνηση. Με βάση τη μεταφορά καλών πρακτικών, το Συμβούλιο Αστικών Συγκοινωνιών Θεσσαλονίκης ΣΑΣΤ προτείνει δίκτυο τραμ για την πόλη μας, συμπληρωματικό και όχι ανταγωνιστικό προς το μετρό, με αναδιάρθρωση των λεωφοριακών γραμμών ώστε να είναι τροφοδοτικές προς το τραμ, που θα δημιουργήσει αναπλάσεις, που θα αναβαθμίσει το περιβάλλον και την εικόνα της πόλης, με νέες μορφές χρηματοδότησης, με ενιαίο και ηλεκτρονικό εισιτήριο, με μείωση του συνολικού εξωτερικού κόστους των μεταφορών, με προσέλκυση επενδύσεων και δημιουργία θέσεων απασχόλησης, με μείωση της κυκλοφοριακής συμφόρησης, με αποφόρτιση του μετρό στο κέντρο της πόλης, και με αξιοποίηση των διαρθρωτικών και επενδυτικών ταμείων της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη νέα περίοδο 2014-2020. Για ένα ολοκληρωμένο ποιοτικό σύστημα αστικών δημόσιων συγκοινωνιών στη Θεσσαλονίκη του αύριο. Βιώσιμη κινητικότητα για όλους.